Βίδρα. Λέτο διαμαρτύρεται, πέναλτι. Το πήρε ο Ζέκα. Κάνε την κίνηση ο Πορτογάλος. Κίτρινη κάρτα στον Οσμάν. 0-1. Στο 62 η αλλαγή του Ζεσουάλντο Φερέιρα στο δεύτερο ημίχρονο. Πάει μπροστά στους φίλους του Παναθηναϊκού. Έβαλε γκολ και στην πρεμιέρα στο Παγκρίτιο με τον Εργοτέλικο διετίας. Σκοράρει και απόψε. Ο Βέντσελ ψάχνει τον Μπάρκογλου. Πρώτος στην μπάλα και τώρα ο Καντέ. Γενικώς με καλές τοποθετήσεις. Κόντρα στον Νίνι, 2-0 από το λάθος του Αναστασόπουλου στο 93. Βγήκε ο Αναστασόπουλος. Γελάει ο Νίνης για την μπάλα, κοντράρει πάνω του και πάει στα δίχτυα. Πάλι γκολ στις καθυστερήσεις, όπως και το Νοέμβριο του 2010. Με πέναλτι ανοίγει το σκορ και με κόντρα στον Νίνη ο Παναθηναϊκός κλειδώνει το τρίποντο στην Κέρκυρα.